σχετικά με τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα, Ανδρέας, Almost Villagers. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στο live του Σαββάτου. Μας κάνατε πάρα πολύ καλή παρέα. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Και παρότι πήγε αργά, είχε τόσο ενδιαφέρον που σχεδόν δεν το καταλάβαμε μέχρι κάποια στιγμή. Που εντάξει, πλέον νομίζω η κούραση μας κατέβαλε. Και εμάς και εσάς. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα παρόλα αυτά. Τις απουσίες τις έχουμε κρατήσει, ξέρεις για ποιο μιλάω. Πλάκα κάνω. Φυσικά και δεν μετράμε καμία απουσία, όλοι έχουμε υποχρεώσεις. Και εμείς και εσείς και όλοι σας. Και πρέπει να είναι σεβαστές. Πάλι θα τα πούμε για live το Σάββατο 3 του μήνα πλέον νομίζω. 3 του καινούριου χρόνου θα πούμε και τα καλή χρονιά και τα λοιπά και τα λοιπά. Μέχρι τότε θα έχουμε κάποια βιντεάκια. Να δούμε και οι εξελίξεις πώς θα πάνε. Σας έχουμε μάλλον και κάτι special για παραμονή. Έτσι να γελάσει λίγο και το χιλάκι μας, γιατί πάντα με τα σοβαρά. Σχετικά με τη διπλή δολοφονία τώρα, όπως καταλαβαίνετε, εξελίξεις μέσα στο Σαββατοκύριακο δεν είχαμε, τουλάχιστον που να τις γνωρίζουμε εμείς. Τώρα τα πράγματα και ανάμεσα στις γιορτές φαντάζομαι ότι θα πάρουν λίγο μια σχετική ηρεμία, εννοώ από τις επίσημες μεριές. Τώρα σας θυμίζω ότι μας χρωστάει ο Κουσουλός ένα ρεπορτάζ σχετικά με τις επαφές ανιψιού και συντρόφου με τους 22χρονους, σχέσεις κτλ. Θα δούμε αν και εφόσον θα τα πει σήμερα, μπορεί να τα έχει πει ήδη την ώρα που βλέπετε εσείς αυτό το βίντεο, που είναι το πιο πιθανό, γιατί συνήθως τα βγάζουμε, προλαβαίνουμε απόγευμα να βγάλουμε το βίντεο. Εμείς βέβαια το γυρνάμε πρωί, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Έτσι είναι η ζωή, μέχρι να μπορέσουμε να γίνουμε full-time YouTubers με υποδομές. Δεν είμαστε. Οπότε, ορίστε, σε αυτό έπρεπε να πω κάτι. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Ιφηγένεια προσωπικά για την υποστήριξη την φοβερή που μας έκανε, ότι χωρίς να έχουμε διαφημίσει καθόλου ότι έχουμε memberships, δηλαδή κάτι σαν συνδρομή μέλους, ας πούμε. Μην φανταστείτε τώρα ένα καφεδάκι, πώς το λένε, το μήνα είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όμως παρόλα αυτά, κυρία Ιφηγένεια, για την τιμή που μας κάνατε να είσαστε οι πρώτοι που γραφτήκατε μόνοι σας και χωρίς να το έχουμε διαφημίσει καθόλου. Ελπίζουμε κάποια στιγμή, εάν και εφόσον αυτό σας ικανοποιεί και έχει κάτι σηματάκια, έχει διάφορα τέτοια, ελπίζουμε να αρέσει στον κόσμο. Έχουμε και κάποια πιο πάνω επίπεδα στα οποία έχουμε κάποια βίντεο πιο νωρίς για αυτούς που πραγματικά θέλουν τέλος πάντων να μας βοηθήσουν. Θα τα πούμε σε ένα κάποιο άλλο συγκεκριμένο βίντεο που αν θέλετε θα το παρακολουθήσετε και αν θέλετε και εσείς μπορείτε να συμβάλλετε σε αυτή τη διατήρηση του καναλιού. Μήπως και μπορέσουμε να το κάνουμε ποτέ την κυρίως ενασχόλησή μας, πολύ θα το θέλαμε. Όχι μόνο για το... μας αρέσει πάρα πολύ. Και επειδή γυρνάμε και κάποια βίντεο που δεν έχουν σχέση φυσικά με τη διπλή δολοφονία στη Φοινικούντα, έχουν σχέση με το κομμάτι της μετάβασης τέλος πάντων εδώ στην περιοχή, από πόλη σε χωριό και χωρίς να έχουμε και σχέση με την περιοχή, δηλαδή κάποιο υποστηρικτικό, τέλος πάντων σύμπλεγμα ανθρώπων που να μπορούμε να απευθυνθούμε, με πολύ λίγους γνωστούς και φίλους θέλω να πω, αλλά όπως βλέπετε μέσα από αυτή την παρέα έχουν προκύψει, μας έχουν στείλει πάρα πολλά μηνύματα, μας έχουν μιλήσει πάρα πολλοί άνθρωποι στον δρόμο και έτσι και εμείς και μέσω αυτού του καναλιού μπορούμε να πούμε ότι αρχίζουμε σιγά σιγά και γινόμαστε πιο συντοπίτες εδώ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας γνωρίζουμε σε κάθε περίπτωση. Να μην ντραπείτε ποτέ να μας μιλήσετε αν μας βρείτε κάπου. Εμείς πάντα έχουμε 2-3 λεπτά, 5 λεπτά, δεν έχει σημασία, ό,τι και να γίνεται, να σας μιλήσουμε και ευχαρίστως να σας γνωρίσουμε κάποια στιγμή όλους από κοντά. Λοιπόν, να διαβάσω και μερικά δικά σας σχόλια στο live εκ των υστέρων, γιατί τα live θα τα δείτε στο live, αν και εφόσον αντέχετε να δείτε 3,5 ώρες του Σαββάτου. Λοιπόν, η Άσπα. Γεια σας παιδάκια αγαπημένα. Εγώ μπήκα χθες μόνο για να σας χαιρετήσω γιατί είχα κανονίσει έξοδο. Θα παρακολουθήσω τώρα όλο το βίντεο και θα σχολιάσω. Εντάξει, Άσπα μας, καλά να περάσεις.
Φαντάζομαι ότι πέρασες καλά, οπότε χαιρόμαστε που βγήκες. Η Ιωάννα μας λέει πόσο γλυκά παιδιά είμαστε, πόσο όμορφα περνάτε στο χωριό. Σας ζηλεύω και χαίρομαι για την πρωτοβουλία σας. Φιλιά από Άνω Πετράλωνα. Χαιρετισμούς στα Άνω Πετράλωνα της Αθήνας. Θα ήθελα να πω ότι σας ζηλεύω, αλλά δεν σας ζηλεύω. Όχι για το συγκεκριμένο της περιοχής, αλλά γενικά στην Αθήνα. Φαντάζομαι τι γίνεται αυτόν τον καιρό σε κίνηση. Με το πέρα δόθε όλο του κόσμου να πάει και να γυρίσει σε διάφορα μέρη. Είναι και όλες οι γιορτές τώρα γύρω-γύρω. Καταλαβαίνω τι γίνεται. Η Άννα μας λέει: Γεια σας από Κέρκυρα, χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Χθες σας είδα για πρώτη φορά και μου αρέσετε πάρα πολύ. Πού ήσουν, Ανούλα, τόσο καιρό? Αστεία. Η πρώτη λογική λέει ότι ο ανιψιός πυροβόλησε το θείο του. Γι' αυτό το λόγο και στη συνέχεια σκότωσε τον επιστάτη. Αν υποθέσουμε ότι πυροβόλησε ο νεαρός, τότε δεν υπήρχε λόγος να εκτελεστεί ο επιστάτης. Σίγουρα ο ανιψιός ήταν εκτελεστής και δεν έπρεπε να αφήσει πίσω του μάρτυρα. Τους νεαρούς τους χρησιμοποίησε για κάλυψη. Πιστεύω ότι κανείς από τους δύο νεαρούς δεν ήξεραν τι ακριβώς θα γίνει. Ναι. Άννα μου, είναι ένα ενδεχόμενο. Αυτή τη στιγμή όμως το κατηγορητήριο είναι συγκεκριμένο και υποθέτω ότι βασίζεται σε κάποια πράγματα. Παρά αυτά, επειδή πλέον και έτσι όπως έχει εξελιχθεί η υπόθεση, κανείς δεν είναι ένας φερέγγιος μάρτυρας, όλα τα πράγματα είναι ανοιχτά. Εκεί θα τα αφήσω εγώ αυτό που λες. Τώρα όσον αφορά τον επιστάτη, δηλαδή τον Βασίλη, υπάρχουν πολλοί λόγοι που θα μπορούσε κανείς να το σκεφτεί. Ο ένας είναι μην τυχόν και υπήρχε κάποια εμπλοκή με τα κληρονομικά. Που μας έχει γράψει και η Ντάλια κάτι σχετικό και θα σας το διαβάσω τώρα ακριβώς μετά, γιατί τώρα μου το έφερε στο μυαλό και είναι πολύ χρήσιμο να το ξέρετε, η οποία κατέχει τα νομικά, οπότε θα τα εξηγήσει πολύ καλύτερα από μένα. Η μία περίπτωση λοιπόν ήταν αυτό, να μπλέκει κάπως τα κληρονομικά, δεν μπορεί να ξέραν ακριβώς τι περιέχει η Διαθήκη. Η άλλη περίπτωση είναι να ήξερε πολλά σε σχέση με το τι και πώς υποψιαζόταν, για παράδειγμα, ο Κώστας ή τι ακριβώς φοβότανε. Γιατί όπως είχε ελεγχθεί προς το τέλος από τα ακούσατε την προηγούμενη εβδομάδα από τη καθαρίστρια εκεί του κάμπινγκ, δεν υποπτευόταν πλέον τον 17χρονο γιο της Αμαλίας. Άρα και μάλλον θα του είχε πει κάτι. Μπορεί να είναι και αυτός ένας άλλος λόγος. Μπορεί να υπήρχε και προσωπικό μίσος, μπορεί να υπήρχε και κάποιο προηγούμενο. Σκέψου και αυτά. Α δούμε. Η Χριστίνα λέει, πάντως από μάρτυρες εκπομπές, ο θείος έλεγε στην ανιψιά του, ότι η ανιψιά του, τον έπριζε συνέχεια με την ανακαίνιση. Δεν ξέρω αν και για άλλα οικονομικής φύσεως θέματα. Όσο το πώς οι Έλληνες ζουν στο εξωτερικό, πριν το διαβάσω αυτό, να σου απαντήσω στο κομμάτι της διπλής δολοφονίας. Πριν διαβάσω αυτό είναι απάντηση για μια συζήτηση που είχαμε το Σάββατο το επόμενο. Δεν ξέρουμε κατά πόσον έπριζε ή όχι. Αυτά τα λεγόμενα να θυμάσαι από πού τα έχεις. Δηλαδή, ακούς πράγματα, πρέπει να θυμάσαι και από ποια είναι η πηγή για το κάθε πράγμα που έχεις ακούσει των δημοσιογράφων. Και αν δεν λέγεται, μπορείς να υποθέσεις ότι μπορεί να ακούγεται και από την αντίθετη μεριά. Όπως και όταν ακούσες, για παράδειγμα, από τη μεριά της Αμαλίας κάτι να λέγεται π.χ. για την άλλη μεριά. Ξέρεις, μπορείς να τα πάρεις όλα αυτά έτσι όπως τα ακούς και μπορείς να τα βάλεις και με ένα φίλτρο, μήπως τυχόν τονίζονται κάποια πράγματα, όπως τονιζόταν στην αρχή, ας πούμε, η σεξουαλικότητα του Κώστα και του Βασίλη ή οτιδήποτε τέτοιο, και να προσπαθήσεις να δημιουργήσεις εντυπώσεις και να καταλήξεις έτσι κάπου. Εγώ θα τα έπαιρνα όλα λίγο αποστασιοποιημένα όλα αυτά, θα το πήγαινα λίγο πίσω και δεν σου λέω να αλλάξεις νόμοι, προφανώς μπορεί να είναι ακριβώς έτσι όπως τα λες και προφανώς τσακωθήκανε, γιατί όπως είχε πει και η ίδια, υπήρξε μια απόσταση για ένα χρονικό διάστημα, η οποία μπορεί να την εκμεταλλεύτηκε κάποιος, μπορεί να ήταν τυχαία, μπορεί να μην ήταν και καθόλου τυχαία. Πού ξέρεις. Ποιος βάζει λόγια πού και πότε, δεν ξέρεις. Και σίγουρα δεν ήμασταν μπροστά και δεν μπορούμε να το κρίνουμε απόλυτα. Μπορούμε να κρατήσουμε φυσικά όλες τις επιφυλάξεις μας για όλο τον κόσμο.
Λοιπόν, μας απαντάς λοιπόν για το πόσοι Έλληνες ζουν στο εξωτερικό, σύμφωνα με στοιχεία της Γενικής Γραμματείας Απόδημου Ελληνισμού και άλλες εκτιμήσεις. Περισσότεροι από 5 εκατομμύρια άνθρωποι ελληνικής καταγωγής ζουν σε χώρες εκτός Ελλάδας. Αυτή η απόδημη είναι διασκορπισμένη σε πάνω από 140 χώρες σε όλο τον κόσμο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες περίπου 3 εκατομμύρια άτομα ελληνικής καταγωγής, συμπεριλαμβανομένου δεύτερη και τρίτη γενιάς, σύμφωνα με εκτιμήσεις. Στην Ευρώπη, περίπου 1 εκατομμύριο συνολικά, με σημαντικούς πληθυσμούς σε Γερμανία, Ηνωμένο Βασίλειο και άλλες χώρες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ καταρχάς που το έψαξες για μας, γιατί αναφερόντουσαν κάποια νούμερα πολλών εκατομμυρίων. 20, 90 ακούστηκαν νομίζω στο live, το οποίο είναι υπερβολικός αριθμός νομίζω. Η Γεωργία μας λέει σήμερα βλέπω το live από μια εξωτική παραλία νησάκι με πολλές ταϊλανδέζικες διαφημίσεις ενδιάμεσα. Δεν σε ζηλεύουμε καθόλου, τι να σου πω. Λοιπόν, προβλέπω επί του θέματος οι κακοί για πολλά χρόνια στη φυλακή. Όλα τα πλούτη του καλού θείου θα κατασχεθούν στο τέλος από το κράτος, διότι κανείς από τους καλούς κακούς δεν μπορεί να πληρώνει τις τεράστιες υποχρεώσεις στο δημόσιο, ούτε καν η μανούλα του κακού, οπότε όπου κατέχει το μισό. Το 50% είναι της μανούλας, από το 50% είναι 25% της μανούλας του κακού. Οπότε μπορεί να πάει να το λειτουργεί και να πληρώνει τα χρέη. Όποιος κάνει αποδοχή κληρονομιάς θα πληρώνει και τα χρέη. Έχω μόνο να πω άσπρα κοράκια, μαύρα κοράκια, όλη η υπόθεση. Και τι να πούμε εμείς αυτό τώρα, εδώ. Σίγουρα θα είναι μια μπερδεμένη υπόθεση, εγώ θα σου απαντήσω έτσι πολύ σύντομα. Ο Τζον Τζον ο Ιωάννης μας λέει δεν χρειάζεται εκπαίδευση να σκοτώσεις εκ του σύνεγγυς. Στους 2 που σκότωσαν της Χρυσής Αυγής χρειάστηκαν πιο λίγο χρόνο. Όποιος είδε το βίντεο, μόνο 6 δεύτερα. Στο γραφείο του Νέου Ηρακλείου λέει. Για μένα το ηχητικό δείχνει ερασιτέχνημα και διοικητικό μίσος. Τι κάνει νιάου. Τζον Τζον, έχουμε συζητήσει πολλές φορές αυτή την άποψή σου. Λες ότι ακόμα και η Αμαλία το πιστεύει ότι αυτός θα είναι. Δεν πείθεται από τους νεαρούς. Γι' αυτό βγαίνει και στα κανάλια και ζητάει αναπαράσταση. Γενικά ζητάνε αναπαράσταση και η δικηγόρος της που δεν έχει κάτι να πει σε αυτή την υπόθεση. Είναι της μητέρας της οι δικηγόροι που δικαιούνται να ζητάνε τέτοια πράγματα, αλλά επειδή ξέρουμε ότι το έχουν ζητήσει επανειλημμένως, έχουν βγει μάλιστα και πρόσφατα και το έχουν επιβεβαιώσει, φανταζόμαστε ότι μόλις κλείσει ο γύρος των ανακρίσεων αυτών και αν και εφόσον υπάρχουν οποιοδήποτε άλλοι που κληθούν έστω για κάποια κατάθεση ή οτιδήποτε τέτοιο, πιθανόν θα έχουν κληθεί ξανά και 22χρονοι, γιατί σας θυμίζω ότι άλλαξε η κατηγορία από τον έναν στον άλλον. Μόλις ολοκληρωθεί αυτό, ίσως εάν μπορεί κάποιος να τοποθετηθεί και σίγουρα αν έχει ομολογήσει ο 22χρονος κιθάρας και κλείσουν έτσι οι άμεσες εκκρεμότητες, φαντάζομαι ότι θα δούμε και την αναπαράσταση που ζητάει όλος ο κόσμος, εάν και εφόσον φυσικά η ανακρίτρια κρίνει ότι χρειάζεται, έτσι, γιατί είναι πάντα στην διακριτική της ευχέρεια. Αλλά νομίζω ότι πλέον επειδή επιμένει αρκετά ο κόσμος και τα λοιπά, και σύν της άλλης αν υπάρχουν κάποια τέτοια στοιχεία και πιστεύω ότι θα είναι χρήσιμο, ειδικά το να εμφανιστούν όλοι εκεί και να πρέπει να τοποθετηθούν στους χώρους και να κάνουν πράξη αυτά τα 11 δευτερόλεπτα, αν και εφόσον ισχύουν φυσικά. Ελπίζω να υπάρχει και δεύτερο ηχητικό ντοκουμέντο από κάπου αλλού, να έχει ζητηθεί η επιβεβαίωση του κλιπ ότι είναι γνήσιο, για να σιγουρευτούμε και γι' αυτό, να έχει επιβεβαιωθεί το revolver κτλ. Αν υπάρχουν όλα αυτά, υπάρχει νομίζω λόγος μετά να γίνει αναπαράσταση. Φυσικά δεν μπορούν να τοποθετηθούν πράγματα σε χέρια ανθρώπων που ισχυρίζονται ότι δεν ήταν εκεί, που οτιδήποτε, δεν έχουν εμπλοκή κτλ. Μπορούν απλά να προσπαθήσουν να αναπαραστήσουν αυτά που αποδέχονται, που ξέρουν. Τώρα να κάνουν θέατρο, κάνε μου ότι τρέχεις προς τα εκεί, θα κάνει ο άλλος όπως νομίζει και θα μου πεις τώρα δεν κρίνεται αυτό. Προφανώς και κρίνεται, αλλά τι να πω, μπορεί και ο ανιψιός να κληθεί να του βάλουν και καλά τον Έλληνο-Βρετανό που αναγνώρισε και επιμένει ότι είναι αυτός, να μπει μέσα στο τέτοιο και να του πει ωραία δείξε μου από πού πέρασε, να τον βάλει και καλά να περάσει από εκεί. Και να δει τι έβλεπε και τι δεν έβλεπε, να του βάλουν και την ξανθιά περούκα, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Μπορεί, δεν αποκλείεται. Να σας διαβάσω τώρα λοιπόν αυτό που μας έστειλε η Ντάλια σχετικά με το κομμάτι της κληρονομιάς από τη μεριά της οικογένειας του Βασίλη, που για μας ελπίζουμε να συμβεί σε κάθε περίπτωση. Μας λέει λοιπόν η Ντάλια: θέλω να σας ενημερώσω για το θέμα που είπατε πως θα μας απασχολήσει. Αν κληρονομούν οι εγκύτεροι συγγενείς του Βασίλη,
αυτά που πρόβλεψε για αυτόν ο Κώστας στη Διαθήκη του. Λοιπόν, ο νόμος λέει ότι αν δεν βρεθούν αξιόπιστοι αυτόπτες μάρτυρες ή και αποδεικτικά στοιχεία ώστε να τεκμηριωθεί ότι κάποιος από τους θανόντες πέθανε νωρίτερα από τον άλλον, έστω και για ελάχιστο χρόνο, τότε εφαρμόζεται το τεκμήριο της συναποβίωσης του άρθρου 38 του αστικού κώδικα. Δηλαδή, κανένας από τους συναποβιώσαντες δεν μπορεί να κληρονομήσει τον άλλον, αφού για να κληρονομήσει κάποιος πρέπει να ζει κατά τον χρόνο θανάτου του κληρονομούμενου. Δηλαδή, σύμφωνα με το κληρονομικό δίκαιο, αν κατά τη διαδικασία δεν αποδειχθεί ότι ο Βασίλης πέθανε έστω και ένα δευτερόλεπτο μετά τον Κώστα, τεκμαιρείται ότι πέθαναν ταυτόχρονα και τότε ο εγκύτερος συγγενής του Βασίλη δεν παίρνει το μερίδιο του από τη διαθήκη του Κώστα. Αυτά λέει αγαπημένοι μας φίλοι, σας περιμένουμε σε λίγο να είμαστε πάντα καλά. Ντάλια, σε ευχαριστούμε καταρχάς πάρα πολύ. Λίγος πολύ το έχουμε μεταφέρει και εμείς κάπως έτσι, αλλά επειδή εσύ είσαι γνώστης του αντικειμένου, είναι πολύ σημαντικό να τα ακούμε από πιο επίσημα χείλη. Τώρα, περί του δευτερολέπτου ή όχι, έχω ακούσει σε κάποια αντίστοιχη ερώτηση με πάλι κάποιο νομικό στο παρελθόν, νομίζω στον Ευαγγελάτο ήτανε, ότι ακόμα και κάποιες φορές τα δευτερόλεπτα τα δικαστήρια δεν τα αναγνωρίζουν ως ικανό χρονικό διάστημα. Και υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Αυτός τώρα ο νόμος, θα μας πεις και εσύ πιθανόν, τον βγάλανε περισσότερο για κάποια ατυχήματα όπου αυτό που είχα αναφέρει, ότι κάποια οικογένεια μπορεί να είναι η μισή μέσα και μετά να γίνει ο πανικός με τα δευτερόλεπτα και ποιος πέθανε πρώτος και ποιος μετά και το ένα και το άλλο. Οπότε καμιά φορά γράφουν ταυτόχρονη ώρα θανάτου και πορεύονται έτσι. Τώρα, αν ισχύει το ηχητικό και αν ισχύει αυτό που λες με το έστω και ένα δευτερόλεπτο διαφορά, νομίζω ότι έχουν πλέον βάση να κάνουν κανονικά τη διαδικασία. Θα μου πεις τώρα, είναι δυνατόν να καθόμαστε να συζητάμε τέτοια μακάβρια θέματα? Ξέρουμε ότι μετά το κομμάτι του ποινικού, το επόμενο που θα απασχολήσει τη δημοσιότητα σε αυτή την υπόθεση θα είναι αυτό το κομμάτι το κληρονομικό, και σύν της άλλης να μην ξεχνάμε ότι αυτή η περιουσία, το αναφέρατε κι εσείς, θα έχει προβλήματα εάν δεν συντηρηθεί με κάποιο τρόπο. Γενικά ότι παγώνει και δεν συντηρείται, πόσο δε μάλλον όταν είναι μια επιχείρηση που βρίσκεται δίπλα στη θάλασσα, καταλαβαίνετε τώρα πώς θα ερημώσει αυτό το πράγμα. Είμαι πραγματικά περίεργο να δούμε τι θα γίνει. Παρ' όλα αυτά, προέχει φυσικά το ποινικό κομμάτι, να βρεθούν όλοι οι ένοχοι, να αθωωωθούν όλοι όσοι δεν έχουν καμία συμμετοχή και να λάμψει η αλήθεια. Εγώ σε αυτό επιμένω και θα είναι νομίζω το πιο βασικό με το οποίο εμείς θα ασχοληθούμε. Τώρα το υπόλοιπο αυτή τη στιγμή δεν προκύπτει, αλλά ταυτόχρονα είναι και στο κεφάλι μας, γιατί τελικά ήταν και μία πιθανόν, έτσι όπως εικάζεται, αφορμή για όλη αυτή την κατάσταση. Φυσικά όλοι αθώοι μέχρι αποδείξεις των αντίου. Είδομεν. Μέχρι το επόμενο βίντεο θα σας χαιρετήσω. Σας ευχαριστούμε και πάλι πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στο live. Είχαμε μάλιστα και κάποιο σχετικό ρεκόρ θέασης σε κάποια φάση, οπότε σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρότι ήταν και γιορτινές μέρες, γιορτάσαμε και λίγο μαζί σας με τόσες ευχές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πιθανόν θα τα πούμε αύριο, μπορεί και με εξελίξεις. Ποιος ξέρει, θα είμαστε πάντως σίγουρα μαζί σας. Σας χαιρετώ, τα λέμε στο επόμενο.